Εκτελέστηκε γκολ από το Σισέ. Το 3-1 για τον Παναθηναϊκό. Ξανά από κόρνερ. Από τον Νίνιο Σισέ πετυχαίνει ένα γκολ που το πανηγυρίζει μαζί με τον κόσμο, που το ήθελε πάρα πολύ, που το ζητούσε, που το έψαχνε καιρό και που τώρα ο Θεός του το δίνει, περνώντας ο ίδιος βέβαια μια πολύ δύσκολη κατάσταση εξαιτίας του. Βασίλης Ίσον, ίσως συμπληρώσετε με το που είπε ότι έχει τελειώσει ποδοσφαιρικά. Ο Ζήκο έφτασε να μας διαψεύσει, γύρισε στον τοίχο για να μην φασιστεί. Ο Διόγκο χαμηλά, ευκαιρία για το 1-0, δεν το χάνει ο Ζαΐρη. 1-0 για τους ερυθρόλευκους με τον Ζαουάτ Ζαΐρη να σκοράρει και να πετυχαίνει το παρθενικό του γκολ στο πρωτάθλημα με τον Ολυμπιακό. Ωραία εκτελεσμένη κίνηση, πάλι από τα άκρα βγήκαν. Εδώ ο Ζήκο που είχε ένα γρήγορο γκολ.